Yeah. Μεταμόρφωση City. Yeah. Είναι όλοι ψηλά, γι' αυτό πάμε παιδιά. Να τραγουδάμε αυτό τώρα πολύ δυνατά. Να είμαστε όλη μέρα στην παρέα. Να κάνουμε τσιγάρα που τα κοκαίνε ωραία. Να τραγουδάμε δυνατά και να γαμάμε γερά. Το κύμαρουσι και η φυσικά κλειβάδα είναι μουνιά. Είμαστε πολλά παιδιά και δεν θέλουμε άλλη διάσταση. Είμαστε αλάνια και γαμάμε την κατάσταση. Γαμώ την πόλη και γαμώ τα υπουργεία. Γαμώ τις μάνες σας και γαμώ τα σχολεία. Είναι ο Ντέρεκ, ο Ντιούκ, ο Ίκερ και οι Βραζιλιάνοι. Ο Μωό και ο Ρεντόρτον είναι πολύ αλάνοι. Μαζί ο Λέλος, ο Τσεβάς, ο Λέμπε, κοντομούς. Είμαστε γαμώ παρέα με πολύ κουσκούς. Η μόνη μας ελπίδα είναι τα μηχανάκια. Πράσινα κατέμοντενα GLX παπάκια. Και να είναι γιατί έχουμε, πιστεύουμε σε αυτόν. Το λένε Γιώργο Ζάφυρου, γαμό και τον τριλόν. Με λίγα λόγια, αυτοί είμαστε παιδιά. Λίγα τα λόγια σας λοιπόν, σας φάξαμε στιγνά. Yo. Είναι τρόπος ζωής αυτός για μας παιδιά. Τους άλλους να γαμάμε όλοι μαζί δυνατά. Είμαστε πάντα δεμένοι, είμαστε αγαπημένοι. Οι φίλοι μου είναι δίπλα μου και αυτό με τρελαίνει. Και στο τέταρτο, στη μεταμόρφωση, βγήκαν τα αλάνια μας, δεν θέλουμε άλλη διόρθωση. Αυτοί είμαστε και γαμώ τα μουνιά. Κλείνω το τραγουδάκι μου και πάω για δουλειά. Να βγαίνω με τους φίλους μου, αυτό με τρελαίνει. Είμαστε αχωριστοί και πάντα αγαπημένοι. Χάρηκα λοιπόν αφαιρωμένα ζωντανά για τη μεταμόρφωση και όλα τα παιδιά. Κλείνοντας λοιπόν, το πάθος μου είναι αυτό. Να τραγουδάω για τη μεταμόρφωση. Yo, yeah, yeah. Άτακτος 2008. Respect. Yeah. Για σένα μεταμόρφωση.